Χτες έκανα ένα βίντεο στα stories μου τέλος πάντων, το οποίο ήταν πολλά short και είπα «Όχι ρε φίλε, είναι λόγω του τσιάρου που έχεις αντοχή, επειδή είσαι κουνόσχυλος που έχεις αντοχή». Και πια, δεν ξέρω γιατί πια τόσα πολλά χρήματα που τον το έναν το βίντεο, αλλά ήταν αρκετά θετικά ούλα. Τέλος πάντων, το point ποιο είναι μπορεί να μένει το ότι είσαι κουνόσχυλος ρε φίλε. Εντάξει, μπορεί να μένει ότι είσαι τεμπερχανάς, μπορεί να μένει ότι κρούζουν οι ψηλές επαναλήψεις. Ο κόσμος είναι παγιδευμένος μέσα στο τι ακούεται που δεξιά-αριστερά. Παγιδευμένος πραγματικά. Δηλαδή, δύσκολο για έναν τσιαρτσίν. Ρε κουμπάρε, καπνίζεις, ας το πάρουμε δεδομένο. Εντάξει, καπνίζεις, τέλειωσε. Γιατί τη Δευτέρα να κάνεις 10 λεπτά τροχάδι, την Τετάρτη 11, την Παρασκευή 12, και να το πάρεις έτσι Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή, χτίζοντας ένα λεπτό. Ναι, να φκεί ο κόλος σου, αλλά να χτίζεις και αν το έχει την ίδια ώρα. Σταμάτα να βρίσκεις δικαιολογίες. Τούτο είναι το point.